Δύο αγάλματα εμβλήματα των Καρδαμύλων. Το άγαλμα του Αφανή. Οι Καρδαμυλίτες είναι ονομαστοί σε όλο τον κόσμο ναυτικοί, ζυμωμένοι με την αρμύρα της θάλασσας και έτσι κατάφεραν να αναδείξουν το χωριό τους στα Καρδάμυλα σε ναυτομάνα της Ελλάδας. Τα καρδαμυλίτικα καράβια διασχίζουν εδώ και αιώνες τις απέραντες θάλασσες και τα πελάγη. Οι Καρδαμυλίτες, πλειοκτήτες και εφοπλιστές με ναυτιλιακά γραφεία στον Πειραιά, στην Αγγλία, στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής και σε πολλά άλλα μέρη της γης έχουν συμβάλει τα μέγιστα στην ανάπτυξη της ελληνικής οικονομίας. Έτσι λοιπόν στην παραλία του Μαρμάρου του λιμανιού των Καρδαμύλων και μάλιστα στο πιο κεντρικό του σημείο δεσπόζει το οριχάλκινο άγαλμα του Καρδαμυλίτη ναυτικού που αγναντεύει το πέλαγος και κρατά στα χέρια του κιάλια. Πρόκειται για το ναυτικό εκείνον το γεννημένο και ανθρεμένο με την αρμύρα της θάλασσας, το υγρό στοιχείο των καλεί σε υπερπόντια ταξίδια και εξωτικές χώρες. Ο Αδριάντας είναι έργο του μεγάλου γλύπτη Αθανάσιου Απάρτη. Φιλοτεχνήθηκε το 1961. Ως πρότυπο Την ιδέα να φιλοτεχνηθεί ο Αδριάντας την είχε και τη δαπάνη την ανέλαβε ο Σύνδεσμος των Απανταχού Καρδαμυλιών. Τον πρόσφεραν στο Δήμο Καρδαμύλων επί Δημάρχου Σταύρου Καραβόλου. Πρόεδρος τότε του Διοικητικού Συμβούλου του Συνδέσμου ήταν ο Κωνσταντίνος Καράς, αντιπρόεδρος ο Δημήτριος Μονογιός και μέλη του οι Ιωάννης Γαλάκης, Λάμπρος Φατσής, Μιχάλης Καράς και Ευάγγελος Χαρτουλάρης. Στη βάση του αγάλματος, στα δεξιά, υπάρχει η επιγραφή «Χριστέ μου, δώσ' μου στους σεισμούς, στις τρικυμίες του κόσμου, πάντα να στέκω ατράνταχτος». Στο κέντρο της βάσης του αγάλματος είναι χαραγμένη η φράση «Στο Καρδαμυλίτη ναυτικό». Τέλος, στη δεξιά και πάλι πλευρά της βάσης του αγάλματος είναι τοποθετημένη η μαρμαρίνη πλάκα, στην οποία διαβάζουμε τα εξής: «Αφιέρωμα προς τον Καρδαμυλίτη ναυτικών του Εναθηνές Συνδέσμου των Απανταχού Καρδαμυλιών, 13/8/1961, έργων του γλύπτη Θανάση Απάρτη». Στο λιμάνι των Καρδαμύλων Μαρμάρου και δίπλα στην παραλία είναι χτισμένος ο ανεμόμυλος του Μαυρί. Λίγο πιο πίσω και πολύ κοντά στη θάλασσα, στην άκρη πλακόστρα της προβλήτας, δεσπόζει ο Αδρίαντας της Καρδαμυλίτισσας. Είναι δωρεά της Ειρήνης Σαρόγλου Τσάκου από τη δεκαετία του 1990. Συγκεκριμένα φιλοτεχνήθηκε το 1995 με στόχο να αποδοθεί περιέπουσα τιμή στην Καρδαμυλίτισσα γυναίκα και μάνα. Η Καρδαμυλίτισσα είναι η γυναίκα που αγναντεύει αγέροχα το πετροκυματισμένο πέλαγος και έχει ψωμένο το αριστερό της χέρι. Το αγάλματος είναι τοποθετημένη μικρή μαρμάρινη πλάκα με χαραγμένο το παρακάτω κείμενο. «Πρόσεχε Κύριε, ήρα την ψυχή μου», Ψαλμός 24, στίχος 1. Υπεί το γεγονός ότι κατά την επίσκεψή μας στο χώρο του αγάλματος είδαμε σωσμένη μια μαρμάρινη πλάκα η οποία γράφει τα παρακάτω. Της εμπνεύσης της ιατρού Μαρίας Σαρόγλου Τσάκου.